Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές μας συναντήσεις. Φέτος κάνουμε αρχή, καθώς αρχίζει η νέα τηλεοπτική χρονιά, σεζόν, στα πιο ελληνικά, και ευχόμαστε και προσευχόμαστε ο Θεός να μας φωτίζει, ώστε από το μετερίζει αυτό να γινόμαστε καλύτεροι και πιο ορθοί στις απόψεις μας, στους καλεσμένους που φέρνουμε, στα θέματα που παρουσιάζουμε, ώστε να φτάνει ο λόγος της Εκκλησίας, ο λόγος του Θεού σε εσάς και από κοινού να προβληματιζόμαστε όλο και περισσότερο. Βέβαια, η νέα τηλεοπτική χρονιά ξεκινάει, θα λέγαμε, έχοντας ακόμη στις μύτες μας τον καπνό, ο οποίος αναδύει από τον τραγικό επίλογο του καλοκαιριού. Και βέβαια ομιλώ για τις φωτιές οι οποίες συνέβησαν, για τα τραγικά αυτά γεγονότα, που θα μας θυμίζουν ακόμη ή ακόμη καλύτερα θα μας μαυρίζουν την ψυχή για πολύ καιρό. Και στα πλαίσια αυτά, από την δική μας θέση, όσο υπάρχει η ανακοίνωση για βοήθεια, εμείς θα την λέμε. Και πιο συγκεκριμένα για την βοήθεια την οποία συγκεντρώνει η Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης σε συνεργασία με την Ομαρχία Θεσσαλονίκης αλλά και τον Δήμο Θεσσαλονίκης. Απ' τη μία τόσο σε είδη πρώτης ανάγκης και σε τρόφιμα και από την άλλη σε χρήματα. Έτσι πιο συγκεκριμένα και σε συνεργασία που είχαμε με την Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης θα ήθελα να εφησίσω την προσοχή και να πω από την θέση αυτή πως όποιος θέλει να παράσχει οποιαδήποτε βοήθεια στους πυροπαθείς αδελφούς μας μπορεί να το κάνει είτε προσφέροντας τρόφιμα και μιλάμε για τρόφιμα που δεν χρειάζονται ψυγείο και τα οποία θα βρίσκονται μέσα σε χάρτινα κουτιά όπως ζυμαρικά, ρύζι, ζάχαρη, αλεύρι, αλάτι, φρυγανιές, φασόλια, φακές, ντοματοπολτό, λάδια, χαρτιά κουζίνας, υγείας, αλλά επίσης μπορεί και κουβέρτες, παπλώματα, σεντόνια, μαξιλάρια, πετσέτες και κάλτσες. Μπορούν λοιπόν να τα ετοιμάσουν και να τα πάνε στο λιμάνι, στην πύλη 6, στην αποθήκη 15, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 7 η ώρα το απόγευμα, για να τα προσφέρει εκεί. Όσοι πάλι δεν θέλουν να προσφέρουν χρηματικό ποσό, μπορούν να απευθυνθούν στο Γενικό Φιλόπτωχο Ταμείο της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, στην Βογατσικού 7, στα γραφεία της Μητροπόλεως, όπου θα παραλάβουν εκεί και τη σχετική απόδειξη για το ποσό το οποίο δώσανε. Και να ευχηθούμε βεβαίως όλες οι βοήθειες αυτές που ξέρουμε ότι και σαν Έλληνες και σαν Ορθόδοξοι προσφέρουμε πρώτα από την καρδιά μας και μετά από την τσέπη μας, γιατί η λαρών γαρδότην ο Θεός αγαπά, να φτάσουν πραγματικά σε αυτούς που έχουν ανάγκη. Ας αφήσουμε λοιπόν όμως αυτόν τον επίλογο, να ευχηθούμε καλή χρονιά σε όλους μας και να παρουσιάσω ευθύς αμέσως τους καλεσμένους μας. Το θέμα το οποίο θέλουμε να διαπραγματευτούμε σήμερα έχει ακόμη καλοκαιρινή έτσι άβρα. Πρόκειται για το δεύτερο παγκόσμιο συνέδριο νέων Ορθοδόξων το οποίο έλαβε χώρα στην Κωνσταντινούπολη και το οποίο διοργάνωσε το Οικουμενικό Πατριαρχείο υπό την αιγίδα του Οικουμενικού Πατριάρχου μας. Καλεσμένοι λοιπόν είναι δύο φίλοι, δύο εκλεκτοί συνάδελφοι, οι οποίοι έλαβαν μέρος. Απ' τη μία, ο πατήρ Χρυσόστομος Νάσης, ως διδάκτορας θεολογίας, λάβατε μέρος πατέρα Χρυσόστομε, και μάλιστα είχατε και ανακοίνωση στο συνέδριο, και από την άλλη, ο εκλεκτός συνάδελφος και φίλος, ο Αυγουστίνος Μπαϊρακτάρης, με μάστερ θεολογίας, και λάβατε μέρος ως σύνεδρος, κύριε Μπαϊρακτάρη. Σας καλωσορίζω λοιπόν στην εκπομπή μας και ήθελα να ξεκινήσουμε τη φετινή χρονιά έχοντας ακόμη έτσι λίγο την καλοκαιρινή άβρα και το άρωμα της Κωνσταντινούπολης που τόσο αγαπάμε. Έγινε λοιπόν αυτό το συνέδριο που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό γιατί αφορά καταρχήν στους νέους και κατά δεύτερον είναι το διοργανώνει το Οικουμενικό Πατριαρχείο που ξέρουμε ότι έχει δυσκολίες γενικά σε πολυπίκυλα επίπεδα. Θα θέλαμε λοιπόν να ξεκινήσουμε από σας πατέρα Χρυσόστομα, αλλά η κουβέντα είναι ελεύθερη, όπως σαν να πίνουμε ένα καφέ, για να μάθουμε ποιο ήταν καταρχήν το θέμα του συνεδρίου και κατ' επέκταση για ποιο λόγο κάνει το Πατριαρχείο ένα τέτοιο συνέδριο. Καταρχάς, κύριε Κούρτη, θα ήθελα και εγώ να ευχηθώ καλή χρονιά. Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντική η παρουσία σας
στην τηλεόραση, με αυτή την έτσι ποιοτική παρέμβαση στο σαλόνι μας. Και πιστεύω ότι και φέτος θα μπορέσετε να μας αναπαύσετε με τους καλεσμένους σας και με τα θέματα τα οποία θα αναπτύξετε. Όντως, ήταν μεγάλη ευλογία να μετάσχω και εγώ για δεύτερη φορά. Ήμουνα και στο πρώτο συνέδριο της Νεολαίας, το 2000, το οποίο διοργανώθηκε πάλι στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, να μετάσχω σε μια συνάντηση ανθρώπων, προσώπων από όλη τη γη, να συζητήσουμε το θέμα «Οι νέοι, μέλη της Εκκλησίας και πολίτες του κόσμου». Αυτός ήταν ο προβληματισμός που έθεσε η Οργανωτική Επιτροπή με την πρωτοβουλία του Οικουμενικού Πατριάρχου να συνεξετάσουμε αυτές τις δύο παραμέτρους. Οι νέοι άνθρωποι είναι πολίτες του κόσμου και μέλη της Εκκλησίας. Αυτό πιστεύω ότι το είδαμε και συνειρμικά και διαζευτικά. Δηλαδή, ως ενιαίο πρόσωπο μέλος του κόσμου, πολίτης του κόσμου και μέλος της Εκκλησίας, ως ενιαία ταυτότητα και πού μπορεί να διαφέρει το ένα από το άλλο. Αυτή πιστεύω ότι ήταν η αρχική σκέψη των οργανωτών και του Οικουμενικού Πατριάρχου και πιστεύω ότι ήταν πολύ εύστοχη ως ιδέα και μας προβλημάτισε πραγματικά και νομίζω στη συνέχεια θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε περίπου τι ήταν τα θέματα τα οποία αναπτύχθηκαν στις ημέρες αυτές που βρισκόμασταν στην Κωνσταντινούπολη, αυτό το περασμένο καλοκαίρι που μας αφήνει, αλλά το βίωμα αυτό που ζήσαμε στην Κωνσταντινούπολη νομίζω ότι δεν θα μας αφήσει πολύ σύντομα. Θα το δούμε αυτό, γιατί έτυχε να έχω τη χαρά να λάβω μέρος στο πρώτο συνέδριο, όπως αναφέρατε, το 2000 που είχε γίνει, και εκείνο είχε τίτλο «Οι νέοι στην Εκκλησία της Τρίτης Χιλιετίας». Άλλωστε βρισκόμασταν μπροστά ενώπιον της Τρίτης Χιλιετίας και πράγμα ήταν ένα συνέδριο εντυπωσιακό. Αλλά θα δούμε και το παρελθόν και το προηγούμενο συνέδριο, θα το δούμε και το τωρινό που έγινε. Για ποιον λόγο όμως να γίνεται ένα τέτοιο συνέδριο? Ποιος ο λόγος που αναγκάζει ή προτρέπει ή οδηγεί το Πατριαρχείο, το Οικουμενικό Πατριαρχείο να κάνει ένα τέτοιο συνέδριο? Καταρχήν και από τη μεριά μου να σας ευχηθώ καλή χρονιά. Είστε ένα όμορφο, θα έλεγα, αρχονταρίκι μετά τη Θεία Λειτουργία κάθε Κυριακή, έτσι να προβάλλετε η εκπομπή σας και να την παρακολουθούμε. Τώρα όσον αφορά το συνέδριο, ήταν μια ευκαιρία, ίσως η καταλληλότερη, έτσι και όπως μέσα στα πλαίσια που διοργανώθηκε από τη Μητέρα Εκκλησία, ώστε νέοι, μέχρι νομίζω 30 χρονών ήταν το όριο ηλικίας στους συνέδρους που μπορούσαν να συμμετάσχουν, να συμμετέχουν, να έρθουν σε επαφή, να αλληλογνωριστούν, να φανεί αυτή η παγκοσμιότητα της Ορθοδοξίας, να ξεφύγουμε και λίγο, ας πούμε, από τα μονόπλευρα πλαίσια της ελληνικότητας, δηλαδή να δούμε ότι πλέον η Ορθοδοξία δεν είναι ένας όρος που ταυτίζεται και προσδιορίζεται μόνο από τον Ελληνισμό. Και έτσι είδαμε συνέδρους από τις Φιλιππίνες, είδαμε από τη Βόρεια Αμερική, από τη Νότια Αμερική, από την Αργεντινή, από όλο τον κόσμο, από όλες τις Επήρους. Και έτσι είδαμε και τον ενοποιητικό χαρακτήρα που έχει η Ορθοδοξία, αλλά ταυτόχρονα και τη διαφορετικότητα. Γιατί είχαμε τα ίδια ερεθίσματα, τις ίδιες θεματικές ενότητες, αλλά ο καθένας την προσέγγισε μέσα από το δικό του πολιτιστικό υπόβαθρο, θα λέγαμε. Και αυτό ήταν πλούσιο από μια άποψη. Και νομίζω πως μέσα από αυτό το συνέδριο φάνηκε αυτή η παγκοσμιότητα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Και παράλληλα ζήσαμε και τις δυσκολίες σε πρακτικό επίπεδο που αντιμετωπίζει το Οικουμενικό Πατριαρχείο εκεί, καθώς στο πρόγραμμα υπήρχαν και άλλες εκδηλώσεις οι οποίες δεν πραγματοποιήθηκαν τελικά. Αναφέρομαι στην συναυλία του. Ναι, ήθελα να το συζητήσουμε αυτό παρακάτω και νομίζω ότι αξίζει. Και ίσως είναι σε συνδυασμό με τον στόχο που έχει να κάνει αυτό το συνέδριο. Δηλαδή, οι λόγοι πράγματι είναι να γνωριστούν μεταξύ τους οι Ορθόδοξοι νέοι από όλο τον κόσμο. Αυτή η παγκοσμιότητα, ο οικουμενικός χαρακτήρας που έχει η Ορθόδοξη Εκκλησία. Αλλά οι στόχοι του συνεδρίου ουσιαστικά ποιοι είναι? Θεωρώ ότι μπορούμε να διαχωρίσουμε τους στόχους του συνεδρίου από την αφορμή.
διότι πιστεύω πραγματικά ότι η αφορμή, ο αρχικός σκοπός, μάλλον η πηγή από την οποία βγήκε αυτό το συνέδριο και το προηγούμενο, είναι η αγάπη του Πατριάρχου προς τους νέους. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ακόμα ως Μητροπολίτης Φιλαδελφίας και μετέπειτα Μητροπολίτης Χαλκιδόνος, πάντοτε ήταν κοντά στους νέους της Κωνσταντινούπολης, έχει αναπτύξει μια πολύ αξιόλογη δραστηριότητα σε μια ομογένεια η οποία έτσι ταλαιπωρείται. Οργάνωσε μαζί με τους νέους της Κωνσταντινούπολης, ας πούμε, τον ερασιτεχνικό όμιλο του Φερίκιο. Ναι. Και είχαμε γνωριστεί με εκείνα τα παιδιά σε παλιότερη μας συνάντηση. Πηγαίνουν εκδρομές, κάνουν διάφορα πράγματα. Και ο Πατριάρχης θέλει να μπορεί να έχει επαφή με τους νέους. Από όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, από όλες τις επαρχίες του θρόνου, αυτή ήταν η βασική, ας πούμε, αιτία, νομίζω, θεωρώ, ότι για τον οποίο έγινε αυτό το συνέδριο. Ήταν μια... Και αυτό είχε ανταπόκριση και στους νέους, ναι. Γιατί στο τέλος του συνεδρίου ένας άλλος χαρακτηρισμός, ας πούμε, η ιδιότητα έτσι, στο χαρακτήρα του Οικουμενικού Πατριάρχου που δόθηκε εκ μέρους των συνεδρών και των νέων, ήταν ότι τον ονόμασα νεανικό πατριάρχη. Πέρα από πράσινο, εντός εισαγωγικών, πατριάρχη που καλείται λόγω του ενδιαφέροντός του και των ενεργειών του που κάνει για το περιβάλλον και για την οικολογία, προσέλαβε ακόμη έναν χαρακτηρισμό, ακόμη έναν χαρακτήρα, ακόμη θα λέγαμε μια ιδιότητα, ένα επίθετο, έναν επιθετικό προσδιορισμό εκ μέρους των συνέδρων, και αυτό είναι σημαντικό γιατί ήταν πηγαίο. Θυμάστε πως όλοι μαζί οι σύνεδροι, ας πούμε, και εν μέσω χειροκροτημάτων και με κατά κοινή αποδοχή τον ονόμασαν, τον χαρακτήρισαν, και αυτό μπήκε ως χαρακτηρισμός και στο τελικό πόρισμα του συνεδρίου ως ο νεανικός Οικουμενικός Πατριάρχης. Και είναι αυτό, επιβεβαιώνει δηλαδή τους λόγους του ουσιαστικά πατρός. Μου θυμίζει το άφετα παιδεία ελθύν πρόσμε. Ναι. Έτσι, καλεί τους νέους σε ένα γενικό προσκλητήριο, τόσο να γνωρίσουν τον ίδιο, να γνωρίσουν τη Μητέρα Εκκλησία, όπως σωστά υπόθηκες, αλλά και να γνωρίσουν μεταξύ τους οι νέοι, ότι δεν είναι μόνο οι Έλληνες Ορθόδοξοι, οι Ρώσοι Ορθόδοξοι, οι Φιλιππινέζοι Ορθόδοξοι που αναφέρεται, αλλά είναι όλοι αυτοί, είναι και αυτό, είναι και όλοι μαζί. Και μάλιστα εδώ πρέπει να συνυπολογίσουμε το γεγονός ότι παρά το βαρύ πρόγραμμα που είχε, όπως έχουν τέτοιες προσωπικότητες, καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομαδιαίας των εβδομαδιαίων συναντήσεων, σχεδόν καθημερινά παρευρίσκοντο, ήταν και πάρα πολλές φορές έφαγε μαζί με τους συνέδρους και έδωσε τη δυνατότητα να έχει και ένα, θα λέγαμε, μια κατηδίαν συνομιλίες με ορισμένους συνέδρους. Αλλά αυτό και η συμμετοχή του σε πάρα πολλές συνεδριάσεις, όλα αυτά δείχνουν το πραγματικό ενδιαφέρον και ένας από τους σκοπούς που έγινε. Και γι' αυτό στο τέλος, αν θυμάστε, Πατέρα Χρυσόστομο, είπαν ότι το επόμενο, το τρίτο συνέδριο νεολαίας, να πραγματοποιηθεί όχι μετά από 7 χρόνια όπως έγινε το μεσοδιάστημα μεταξύ του πρώτου και του δευτέρου, 2000-2007, αλλά να γίνει σε μια διετία. Ακούσα το, δηλαδή να πραγματοποιηθεί το 2009, γιατί είδαν όλες οι πλευρές και όλοι όσοι συμμετείχαν ότι έχει έναν πολύ πολύ θετικό αντίκτυπο. Βέβαια, έχετε ήδη θέσει πάρα πολλά ζητήματα από τα πρώτα σχόλια. Εγώ θα επιμείνω όμως λίγο στους στόχους, γιατί προσπαθώ να δω και λίγο πίσω από τη σκηνή τι γίνεται. Και δύο βασικούς στόχους που θα εντόπιζα είναι, καταρχήν, ο πρώτος, ότι έτσι δείχνει το Πατριαρχείο με τέτοιες κινήσεις ότι είναι οικουμενικό. Και δεν είναι μόνο Greek Orthodox, Ελληνοορθόδοξο Πατριαρχείο. Ναι, μεν ο τίτλος είναι έτσι, αλλά η οικουμενικότητά του αφορά σε όλες τις Ορθόδοξες Εκκλησίες απανταχού της γης. Και γι' αυτό κάνει ένα τέτοιο προσκλητήριο όλων των Ορθόδοξων νεολαίων, άσχετα να ανταποκρίνονται ή όχι όλες οι Ορθόδοξες κοινότητες. Από την άλλη, ένας άλλος στόχος που τον είχαμε εντοπίσει και ήταν πάρα πολύ δεικτικός στο πρώτο συνέδριο, ήταν ότι ήθελε να πει στην τοπική κοινωνία της Τουρκίας ότι το Οικουμενικό Πατριαρχείο και οικουμενικό χαρακτήρα έχει και είναι παρόν, ζώντας, γιατί όλοι αυτοί οι οποίοι προσκλήθηκαν και συμμετείχαν ήρθαν στο κάλεσμα το δικό του. Και μάλιστα θυμάμαι ότι στο πρώτο συνέδριο ήταν ιστορική στιγμή όπου αναρτήθηκε για πρώτη φορά σε τόσα χρόνια
πανό του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Και μάλιστα στο Χίλτον το ξενοδοχείο που ήταν σημείο αναφοράς για όλους τους επισκέπτες της Κωνσταντινούπολης, τους επίσημους τουλάχιστον. Τεράστιο πανό. Τεράστιο, ναι. Δηλαδή ήταν έπιανε όλο το ξενοδοχείο, όλη την πρόσωψη του ξενοδοχείου. Ναι, και τώρα. Και στο δεύτερο συνέδριο το ίδιο. Υπήρχε ένα τεράστιο πανό στην πρόσωψη του ξενοδοχείου. Αυτά, αν σκεφτούμε τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει σχετικά με αναγνωρίσει, αν είναι οικουμενικό ή όχι, αντιλαμβανόμαστε πόσο σημαντική είναι η παρουσία έστω και ενός πανό που να δηλώνει ότι εμείς είμαστε Οικουμενικό Πατριαρχείο για όλους τους Ορθοδόξους. Παρά τις όποιες αποφάσεις βγαίνουν από διάφορα τουρκικά δικαστήρια κτλ. Ναι. Φυσικά αυτό είναι ένα αποτέλεσμα όλης της παρουσίας μας εκεί στην Κωνσταντινούπολη. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει μία διάθεση πρόκλησης της τοπικής κοινωνίας. Αυτό το οποίο κάνει το Πατριαρχείο το κάνει επειδή είναι αυτό που είναι, όχι για να δείξει κάτι το οποίο θέλει να είναι. Επομένως, ο στόχος, ο σκοπός της συναντήσεως δεν ήταν για να τεχνιέντος προβληθούν κάποιες ιδιότητες ενός ιδρύματος μέσα σε ένα κράτος το οποίο έχει τα γνωστά ζητήματα να αντιμετωπίσει, αλλά να εκφράσει αυτό που είναι. Είναι η μητέρα Εκκλησία. Αυτό σημαίνει ότι στο κάλεσμά της όλα τα τέκνα της έρχονται και μπορούν να περάσουν στο διάδρομο του Οικουμενικού Πατριαρχείου και να νιώθουν ότι είναι στο σπίτι τους. Από εκεί και πέρα είναι επίσης και ένα μήνυμα προς τις άλλες αδερφές Ορθόδοξες Εκκλησίες ότι όντως είναι αυτό που είναι, είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο, είναι η Μητέρα Εκκλησία, είναι η πρωτόθρονη Εκκλησία της Ορθοδοξίας και διακονεί και μεριμνά για τους νέους και για όλα τα τέκνα της Εκκλησίας, όπου και αν βρίσκονται. Πολύ εύστοχη παρατήρηση και ευχαριστώ που την κάνετε για να δείξουμε ακριβώς έτσι τη σημαντικότητα που κουβαλά αυτό το συνέδριο. Ίσως παράλληλα ήθελα να δω, φάνηκε μέσα από τα πράγματα ότι πέρασε και ένα μήνυμα και προς τις τουρκικές αρχές, γιατί με ένα κάλεσμα του Πατριάρχη μαζεύτηκαν από όλο τον κόσμο σχεδόν 1.000 νέοι. 1.000 περίπου ήταν οι σύνεδροι. Με ένα απλό κάλεσμα. Και αυτό δείχνει ότι η μαρτυρία και η κοινότητα, η ορθοδοξία που ζει και διαβίει σε εκείνον τον τόπο δεν είναι ένα μουσιακό ή κάτι που έχει ξεμείνει, αλλά είναι κάτι που έχει συνέχεια, κάτι που έχει απήχηση και στο μοντέρνο και στον σύγχρονο κόσμο. Και αυτό φόβησε πέρασε ώστε να μην δοθούν άδειες για ορισμένες εκδηλώσεις, ναι, όπως η τελική συναυλία. Ναι, είπαν ότι για λόγους ότι δεν μπορούμε να σας εξασφαλίσουμε την ασφάλεια διεξαγωγής αυτού του event, αυτού του συναυλίας, δεν σας δίνουμε την άδεια να πραγματοποιηθεί η συναυλία του Γιώργου Νταλάρα. Μάλιστα. Είναι από τα γνωστά τερτίκια τέλος πάντων που κάνουν. Ούτως ή άλλως όμως δεν είχε την ανάγκη το Πατριαρχείο από τη συναυλία. Όχι απλά το μήνυμα και εμείς δόθηκε, νιώσαμε στον τόπο μας, αλλά και εκείνοι νιώσαν ότι όλος ο κόσμος προστρέχει και είναι μαζί τους και με το νου αλλά και πρακτικά. Από ό,τι καταλαβαίνω η ανταπόκριση των νέων ήταν πάρα πολύ έντονη και θετικότατη. Αυτό όμως ως προς τις εκδηλώσεις, ως προς το θέμα, πώς ανταποκρίθηκαν? Ως προς το θέμα πιστεύω ότι το αγκάλιασαν το θέμα. Τώρα τα επιμέρους ζητήματα τα οποία αναπτύχθηκαν, οι εισηγήσεις, άλλες είχαν πιστεύω πιο ένθερμη αποδοχή και άλλες λιγότερο ένθερμη. Ενδεχομένως κάποια θέματα να ενδιέφεραν περισσότερο από κάποια άλλα, αλλά γενικώς μπορώ να πω ότι όλοι οι ομιλητές ήταν πολύ κοντά στο θέμα και πιστεύω ότι πολύ κοντά στους προβληματισμούς των ανθρώπων, των νέων, των συνέδρων. Και αυτό φάνηκε από τη συζήτηση όσο υπήρχε δυνατότητα μέσα στα περιορισμένα πλαίσια του χρόνου να υπάρξει ουσιαστική συζήτηση. Πιστεύω ότι φάνηκε μέσα από τις ερωτήσεις οι οποίες έθεταν επανειλημμένως οι σύνεδροι και τις παρεμβάσεις που κάνανε. Ίσως ήταν κάποια θέματα θα μπορούσαν να συζητηθούν εδώ σήμερα. Ποιες ήταν οι εισηγήσεις και ποιοι τις έκαναν.
Γιατί δεν έχει σημασία μόνο ο τίτλος, αλλά και το πρόσωπο το οποίο αναπτύσσει το θέμα. Ήταν ο πατήρ Κύριλλος, ας πούμε, από τη Σταυροπηγιακή Μονή του Αγίου Ιωάννου στο Έσεξ. Mm-hmm. Ο πατήρ Δοσίθεος, ο καθηγούμενος της Μονής Ταρτάρνης στην Ευρυτανία. Ήταν ο πατήρ Ιάκωβος Χαλίλ, είναι ένας διδάκτορ θεολογίας εδώ του Απιθύτα και καθηγητής της Καινής Διαθήκης του Πατριαρχείου Αντιοχίας, τον Παλαμάν. Τον Παλαμάν. Και γνωριζόμαστε και από λαϊκή κιόλας. Ναι. Εξαίρετος επιστήμονας. Δηλαδή, δεν έχει σημασία μόνο τι συζητάς, αλλά ποιος το αναπτύσσει το ζήτημα το οποίο έτσι έθεσε το Πατριαρχείο. Απλά ίσως λόγω της υφής και της φύσης του συνεδρίου προσπάθησαν μέσα από το πρόγραμμα, όπως θα δει κανείς, να καλύψουν όλες όσες τουλάχιστον ήταν δυνατόν περιοχές που και προβλήματα τα οποία απασχολούν την νεολαία σήμερα. Mm-hmm. Με αποτέλεσμα ο χρόνος να καταμεριστεί πάρα πολύ και να μην υπάρχει έτσι αυτή η δυνατότητα στην στρογγυλή τράπεζα να αναπτυχθούν σε βάθος τα θέματα. Δηλαδή κάποια έπρεπε να περάσουν απλώς ως εισηγήσεις. Και αυτό βέβαια έχει να κάνει και σε σχέση με το ενδιαφέρον των ίδιων των συνέδρων, γιατί καθώς ας πούμε τώρα θυμούμε χαρακτηριστικά για το θέμα της σεξουαλικότητας και των προγαμιών σχέσεων, άμα θυμάστε, εκεί πέρα έγινε πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση, η οποία κράτησε σχεδόν 2,5-3 ώρες. Ήταν ένα από τα... και περισσότερο... Ναι, και εκεί πέρα φάνηκε ας πούμε και αυτή η πολιτισμικότητα, καθώς παιδιά που έρχονταν από άλλα... από το Βόρειο Ημισφαίριο είχαν άλλες απόψεις. Παιδιά από άλλες χώρες, από την Ελλάδα, από την Κεντρική Ευρώπη είχαν άλλες απόψεις και αυτό είχε έτσι αυτό το ζήμωμα, αυτό το η μίξη ήταν νομίζω πως ήταν από τα πιο ενδιαφέροντα και ουσιαστικά πράγματα που μπορεί να βγει, γιατί δεν πάμε απλώς για να καταθέσουμε τη γνώμη μας, αλλά να βγει και κάτι ουσιαστικό μέσα από την τριβή, μέσα από τον διάλογο. Ναι, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω, δεν τέθηκαν τα ζητήματα σε επιμέρους ομάδες. Δηλαδή, γινόταν μια μετοπική παρουσίαση, σας παρουσιάζω το θέμα μου, τι ερωτήσεις έχετε, αν βγήκαν απόρισμα και προχωράμε στην επόμενη εισήγηση. Αυτό δεν είναι αμείον σε τέτοιες συναντήσεις. Γιατί αν δεν κάτσω εγώ σε μια ομάδα η οποία είναι μια μικρή πανσπερμία όλων αυτών των νέων που μαζεύτηκαν, ώστε να γνωριστούμε εκεί, να συζητήσουμε και να θέσει ο καθένας τις δικές τους απόψεις, αυτές οι ομαδούλες, μετά είναι λίγο δύσκολο και να επικοινωνήσουν οι άνθρωποι μεταξύ τους και να ανταλλάξουν τις απόψεις. Φυσικά αυτό που αναφέρεται ήτανε που αναφέρεται ως μειονέκτημα ενδεχομένως, ήταν μια δυσκολία η οποία ήταν κάτι που αναγνώρισε η Οργανωτική Επιτροπή. Ήθελε βέβαια να υπάρξει μια άλλη δομή. Κάθε συνεδρία ήταν συνεδρία εν ολομελία. Και αυτό δημιουργεί κάποια προβλήματα. Θα υπήρξε έτσι η επιθυμία να υπάρχουν έτσι μικρές ομάδες εργασίες και πιστεύω ότι στο επόμενο συνθεό συνέδριο θα αντιμετωπιστεί αυτό. Υπήρξαν προβλήματα τεχνικά, πρακτικά. Πού θα μπορέσουν 900 άτομα, σε ποιες αίθουσες θα μπορέσουν να χωριστούν σε ομάδες. Αυτό χρειάζεται μια άλλη είδους προετοιμασία. Γιατί όλα αυτά έγιναν σε έναν χώρο ενιαίο, σε ένα ξενοδοχείο. Βέβαια, ο χώρος ήταν συνεδριακός, ήταν τεράστιος, αλλά παρόλα αυτά πρέπει να σκεφτούμε και άλλα και άλλου είδους προβλήματα, όπως είναι το θέμα του κόστους. Ναι. Καλά, αυτό είναι ίσως πράγματι λεπτομέρειες τεχνικές. Εσείς, πατέρα Χρυσόστομε, τι θέμα παρουσιάσατε? Το θέμα το οποίο με κάλεσαν να αναπτύξω ήταν οι νέοι και ο θεσμός της οικογένειας. Mm-hmm. Πιστεύω ότι οι νέοι μεταξύ 18 και 30 ετών, οι οποίοι έτσι ήταν η ηλικία, ο ηλικιακός προσδιορισμός των συνέδρων, βρίσκεται αντιμέτωποι στην πρόκληση αυτή της δημιουργίας μιας οικογένειας και πιστεύω γι' αυτό η Οργανωτική Επιτροπή ήθελε να υπάρξει μια συζήτηση για αυτό το θέμα. Πιστεύω ότι προσπάθησα να εξηγήσω
έτσι περιληπτικά ποια είναι η σύγχρονη κατάσταση της οικογένειας από κοινωνιολογική πλευρά και από νομική πλευρά, πώς έχουν έτσι αλλάξει τα δεδομένα την τελευταία πεντηκονταετία, και αυτό ενδεχομένως να δημιουργεί μια περαιτέρω ανησυχία και ένα άγχος στους νέους ανθρώπους. Και προσπάθησα να ανοίξω έτσι τους ορίζοντες του όρου οικογένεια, που δεν υπάρχει στη Βυζαντινή, δηλαδή στη Βυζαντινή εποχή στην ελληνική γλώσσα. Η οικογένεια είναι ένας νεολογισμός στην ελληνική γλώσσα. Υπήρχε η λέξη που προσδιορίζε κατά κάποιο τρόπο αυτή την πραγματικότητα, ήταν η συγγένεια. Και η συγγένεια δεν είναι κάτι κλειστό, είναι κάτι ανοιχτό. Και μέσα από το έτσι εκκλησιαστικό χώρο η συγγένεια έχει τεράστιες διαστάσεις. Δεν είναι μόνο περιορισμένο στο βιολογικό γεγονός της τεκνογωνίας, του γάμου, της συνάψεως γάμου. Έχει ένα ευρύτερο πλαίσιο και προσπάθησα έτσι να σπάσω κατά κάποιο τρόπο τη θεσμική αντίληψη περί οικογενείας, την θεσμική και την κλειστή, και να το ανοίξω όσο είναι δυνατόν στην πραγματικότητα αυτή, την εκκλησιαστική. Μάλιστα. Και φαντάζομαι θα είχατε καλή ανταπόκριση ίσως από ανθρώπους που ήταν στο βόρειο ημισφαίριο της Αμερικής, γιατί έχετε και μία προέλευση από εκεί, έχετε γνώση το αντικειμένο από εκεί, του θέματος, όσο και των ευρωπαϊκών θεμάτων, αλλά από άλλους συνέδρους οι οποίοι ήταν προερχόμενοι από πιο κλειστές κοινωνίες, δεν ξέρω, έτσι, είχαν ανταπόκριση στο δικό σας κάλεσμα. Εκεί περιμένω να δω πώς αντέδρασαν. Η αντίδραση προήρθε, ας το πούμε, αρνητική ενδεχομένως αντίδραση, προήρθε περισσότερο από την Ελλάδα. Α, ναι. Ναι, και λιγότερο από τις κλειστές κοινωνίες τις οποίες αναφέρεται. Διότι στις κλειστές κοινωνίες είναι πραγματικά πολλές φορές πολύ πιο ανοιχτές από τις κοινωνίες των ανεπτυγμένων χωρών. Πιστεύω ότι η νομική περιφρούρηση της οικογένειας στις δυτικές κοινωνίες έρχεται και κλείνει την οικογένεια και την πνίγει. Ενώ σε κάποιες άλλες κοινωνίες, όπως είναι στην Αφρική, είναι πολύ πιο ανοιχτή σε σχέση με την οικογένειά τους. Δεν θεωρούν, ας πούμε, κάποιον ξένο ως κάποιον ο οποίος έτσι είναι μια απειλή για την κοινωνία της οικογένειας. Βέβαια, υπάρχουν άλλες αντιλήψεις κλπ. Σαφώς. Αυτό ίσως θα ήταν μια ξεχωριστή εκπομπή και ευχαρίστω να το πραγματοποιήσουμε μια φορά για το θέμα της οικογένειας. Εκλεκτούς φίλους και συναδέλφους, με τον πατέρα Χρυσόστομο Νάση, τον διδάκτορα θεολογίας από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, και τον κύριο Αγουστίνο Μπαϊρακτάρη, μεταπτυχιακό της Γενέβης και του Φριβούργου, για το συνέδριο, το τόσο ενδιαφέρον συνέδριο που πραγματοποιήθηκε στην Κωνσταντινούπολη υπό την αιγίδα του Οικουμενικού Πατριάρχου, του κυρίου Βαρθολομαίου, και βέβαια από την αιγίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου, ένα κάλεσμα στην Ορθόδοξη Νεολαία ανά την Οικουμένη, και με τίτλο το συνέδριο για την συνύπαρξη των νέων ως πολιτών και ως πιστών, ως μελών της Εκκλησίας. Πριν όμως συνεχίσουμε τη συζήτηση, θα ήθελα να θυμίσω ότι από την εκπομπή μας θα κάνουμε συνεχώς εκκλήσεις για την βοήθεια προς τους πυροπαθείς, όσο βέβαια υπάρχει ανακοίνωση, καθώς βρισκόμαστε στη συνεργασία με την Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης, και η οποία αυτή, σε συνεργασία τόσο με την Ομαρχία όσο και με τον Δήμο Θεσσαλονίκης, καλεί σε βοήθεια, σε συγκέντρωση υλικού, τροφίμων που δεν χρειάζονται ψυγείο, όπως ζυμαρικά, όσπρια, αλεύρι, λάδια, χαρτιά κουζίνας και άλλα, αλλά και κουβέρτες, παπλώματα, σεντόνια, κάλτσες, πετσέτες. Αυτά μπορεί κανείς, αφού τα πακετάρει σωστά, να τα πάει στο λιμάνι, στην πύλη 6, στην αποθήκη 15, από τις 10 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα τα παραδώσει.
Αν πάλι κανείς θεωρεί δύσκολη τη διαδικασία, υπάρχει και ένας πιο εύκολος τρόπος να δώσει χρήματα στο φιλόπτωχο ταμείο της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης, στη Βογατσικού 7, από όπου θα παραλάβει και την σχετική απόδειξη. Και όλα αυτά βέβαια, όπως προείπαμε, με την ελπίδα ότι τόσο η οικονομική όσο και η υλική βοήθεια θα φτάσουν πράγματι στα χέρια των πυροπαθών. Αγαπητοί καλεσμένοι λοιπόν και φίλοι εκλεκτοί, θα ήθελα να συνεχίσουμε έτσι τη συνάντηση για αυτό το όμορφο συνέδριο. Εγώ όποτε ακούω συνέδριο στην Κωνσταντινούπολη θυμάμαι εκείνη την πρώτη μας συνάντηση που ήταν πράγματι εντυπωσιακή, γιατί έβλεπες πανσπερμία χρωμάτων, γλωσσών, απόψεων, θέσεων, αντιδράσεων για θέματα τα οποία θεωρούμε δεδομένα. Δηλαδή πάω εγώ ως Έλληνας που είμαι μέλος της Εκκλησίας και θεωρώ δεδομένο ότι και ο Έλληνας των Φιλιππίνων, όπως αναφέρθηκε, της Αργεντινής, αλλά και πιο κοντινών, της Δυτικής Ευρώπης, θα έχει τα ίδια δεδομένες απόψεις. Και βέβαια ήταν μια πολύ όμορφη έκπληξη να βλέπω ότι ίσως τελικά εγώ να ήμουν η εξαίρεση σε όλες τις απόψεις, γιατί όλοι οι άλλοι θεωρούσαν κάτι άλλο δεδομένο. Και έτσι αναπόφευκτα μια ερώτηση θα μπορούσε να είναι, και λίγο πήγαμε να το θίξουμε το θέμα, κατά πόσο ένα τέτοιο συνέδριο έχει ορθόδοξο ή ελληνορθόδοξο χαρακτήρα. Γιατί ξέρουμε ότι οι ορθόδοξες εκκλησίες λίγο στην οικουμένη χωρίζονται. Δηλαδή θα πάει κανείς στην Αμερική, όπως πολύ καλά γνωρίζετε πατέρα Χρυσόστομε, να συναντήσει την ελληνορθόδοξη κοινότητα, την ρωσοορθόδοξη κοινότητα, την αραβορθόδοξη κοινότητα, και τελικά το συνέδριο αυτό τι περιελάμβανε. Κοιτάξτε, αν μπορούμε να δούμε από τα πορίσματα του συνεδρίου, νομίζω ότι η πρώτη, δεύτερη παράγραφος αναφέρεται σε αυτό το ζήτημα. Ναι. Κατά κάποιο τρόπο. Λέει εδώ ότι προερχόμενοι από διαφορετικά πολιτιστικά περιβάλλοντα, συνειδητοποιήσαμε την οικουμενική διάσταση της Ορθοδοξίας και την ενοποιητική της δύναμη και συγχρόνως τον πλούτο των επιμέρους παραδόσεών μας. Δηλαδή, πιστεύω ότι η εθνική ταυτότητα είναι ένα μέρος της Ορθοδοξίας, αλλά δεν είναι το παν. Ο πατήρ Δοσίθιος έλεγε ότι ο σκοπός της Εκκλησίας δεν είναι να οργανώνει πολιτιστικά γεγονότα τύπου Τσάμικο και Καλαματιωνό στο Ζαΐρ και στην Κορέα, αλλά να προβάλλει την εκκλησιαστική ορθοδοξία. Και ταυτοχρόνως είπε στη συνέχεια της εισηγήσεως του ότι μέσα στη λατρεία μαθαίνουμε την Έλληνα γλώσσα, τον Έλληνα λόγο. Και εγώ όταν μεγάλωνα στο Σικάγο ήμουνα κοντά στην εκκλησία και πιστεύω ότι έμαθα τα ελληνικά από το ψαλτήρι, κοντά στον ψάλτη της ενορίας μας. Δεν υπάρχει, ας πούμε, ανάγκη να διαχωρίζουμε τα ζητήματα. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι ενιαίος και έχει και την πολιτιστική και την εθνική, και την εθνική του κληρονομιά, αλλά πάνω απ' όλα είναι ο λόγος του Θεού, ο οποίος μας δημιουργεί εκ του μειώντος κατά κάποιο τρόπο μέσα από το βάπτισμα, και αυτό, δηλαδή η γέννηση του ανθρώπου, η αναγέννηση του, ανάπλαση του ανθρώπου μέσα από το βάπτισμα, είναι το κύριο χαρακτηριστικό του γνώρισμα. Και μετά από όλα τα, έχει όλα τα άλλα τα επιμέρους. Πάντως αυτό το ζήτημα, ας πούμε, ελληνικότητας και ορθοδοξίας, που είναι ένα τεράστιο θέμα και φυσικά δεν μπορεί να αναλυθεί σε μια λιγόλεπτη συζήτηση, δεν πρέπει να το βλέπουμε ούτε αντιθετικά ούτε διαζευτικά. Είναι συμπληρωματικά. Ας πούμε, η ελληνικότητα μέσα στην Ορθοδοξία είναι σαν να μπαίνει μέσα σε μια θάλασσα, μια σταγόνα. Όλοι οι πολιτισμοί καλούνται να συμβάλλουν στην Ορθοδοξία. Είναι για μένα, ας πούμε, έτσι όπως το βλέπω, η ελληνικότητα είναι ένα λιμάνι ασφαλές σε αυτή τη θάλασσα που ονομάζουμε Ορθοδοξία. Δεν μπορεί ούτε στις μέρες μας πλέον να μιλάμε για ιερότητα γλωσσών, όπως κάνανε
το 14ο, 15ο αιώνα, αλλά ούτε και για πρωτοκαθεδρία λόγω ελληνικότητας. Η Ορθοδοξία δεν πρέπει να ταυτίζεται με την ελληνικότητα. Είναι κάτι υπεράνω. Τη συμπεριλαμβάνει και δεν την αποκλείει. Και η ελληνικότητα από την πλευρά της πιστεύω πως την ορίζει την Ορθοδοξία, αλλά δεν την περιορίζει. Χαίρομαι που το συζητάμε αυτό και χαίρομαι που είναι στη δεύτερη παράγραφο των πορισμάτων, γιατί αυτό σημαίνει ότι οι 900 και πλέον σύνεδροι του συγκεκριμένου συνεδρίου φεύγουν με αυτήν την εντύπωση. Τα πορίσματα βγήκαν από το συνέδριο και είναι δημιουργία των συνέδρων. Δηλαδή δεν είναι ένα κείμενο το οποίο επευλήθη άνωθεν. Είναι, πιστεύω, ήταν η συνείδηση των συνέδρων αυτών. Και μάλιστα ήταν η διαδικασία η οποία κράτησε τις περισσότερες ώρες στη διάρκεια του συνεδρίου. Δηλαδή πρέπει να ήταν γύρω στις 4 ώρες που όλοι οι σύνεδροι, παρά το ότι ήμασταν εξαντλημένοι λόγω επισκέψεων σε διάφορους χώρους κτλ. Και τη μέρα, καθίσαμε, αφήσαμε το δείπνο προκειμένου να συνταχθεί ένα κείμενο που να εκφράζει τους συνέδρους και όχι το Προεδρείο. Δηλαδή σε διάφορα σημεία, ακόμη και το Προεδρείο αναγκάστηκε να αναθεωρήσει κάποιες θέσεις που αρχικά είχε προβάλει, είχε σημειώσει, έναντι των απαιτήσεων, έναντι των αντιδράσεων, θα λέγαμε, των απόψεων που εκφράστηκαν εκ μέρους του συνεδρίου. Και αυτό είναι κάτι που δηλώνει ότι δεν υπήρξε μια σχέση κοινωνίας, επικοινωνίας και δεν υπήρξε θέμα απλής παραδοχής ή παθητικότητας, κάποιος να μιλά και κάποιος να ακούει. Υπήρξε κάποιος που να μιλά και κάποιος που να αντιλέγει. Αλλά και της ανοιχτοσιάς που έχει το Προεδρείο. Γιατί θα μπορούσε να είναι πιο κλειστά τα πράγματα. Αυτός ο όρος παρουσιάστηκε από τον καθηγητή Δελικοσταντή από την Αθήνα, ο όρος ανοιχτοσύνη, ο οποίος έλεγε ότι αυτός ο όρος είναι δικός μου. Και κάτι άλλο έτσι που παρουσιάστηκε και θα ήθελα να αναφέρομαι, ίσως παρουσιάστηκε περισσότερο από ότι το αναλογούσε, ήταν αυτός ο υπερτονισμός πάλι για το πρόσωπο, πάλι για το πρόσωπο, δηλαδή ο πολιτισμός του προσώπου. Ο πολιτισμός του προσώπου αναφέρθηκε εκτενώς. Και ούτως ή άλλως ο πατέρας Χρυσόστομος σωστά νομίζω είπε στην αρχή ότι το συνέδριο συγκεκριμένο ήταν μια συνάντηση προσώπων και ανθρώπων και όχι απλώς κάποιων αριθμών νέων οι οποίοι συγκεντρώθηκαν. Όμως εμένα με απασχολεί κάτι άλλο. Τα πορίσματα βγήκανε. Εδώ έχω και τα πορίσματα του 2000, του πρώτου συνεδρίου, τα οποία μας τα στείλανε σε όλους τους συνέδρους, που μέσα έχει όλες τις παρουσιάσεις, τυχόν σχόλια, επίσης έχει όλες τις διευθύνσεις πίσω των συνέδρων. Όμως από εκεί και πέρα, τι? Δηλαδή μένουμε ικανοποιημένοι ότι το 2000 παρουσιάστηκε το συγκεκριμένο συνέδριο και έχουμε ωραίες αναμνήσεις, ότι συνέβη το 2007 το δεύτερο συνέδριο και συζητήθηκαν, κάναμε ωραίες συναντήσεις, τα μιλήσαμε, φάγαμε, ήπιαμε, πήγαμε, γνωρίσαμε τον Οικουμενικό Πατριάρχη. Από εκεί πέρα τι? Αυτά τα πορίσματα, αυτά τα θέματα, ποιον θα αγγίξουν παραπάνω? Κοιτάξτε, πιστεύω ότι πρέπει να μείνουμε μακριά από μια χρησιμοθυρική λογική των πραγμάτων. Δηλαδή, έγινε το συνέδριο και μετά τι? Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Βγάζουμε πορίσματα τα οποία είναι έβηχα και εύγλωτα και ωραία, έτσι, ωραίες δημοσιεύσεις, δημοσιεύματα, ωραία βιβλία που έχουν τα πρακτικά του συνεδρίου, κάποιες καλές αναμνήσεις. Να απαντήσει κανείς σε αυτή την ερώτηση πρέπει να ξέρει, ας πούμε, να απαντήσει και στην ερώτηση σε τι χρησιμεύει να τελούμε τη Θεία Ευχαριστία σε ένα ερημοκλήσι με 3 άτομα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να έχουμε έτσι μία διάθεση να έχουμε προσμετρήσιμη αριθμητικά έτσι, τα αποτελέσματα. Mm-hmm. Από αυτό το συνέδριο βγήκε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Συγχωρέστε με, για να βοηθήσω να διευκρινίσω καλύτερα. Εγώ αναρωτιέμαι μετά, αφού βγαίνουν τα πορίσματα, πώς τα χρησιμοποιούμε? Γιατί αν σκεφτώ ότι εδώ προσπαθούμε τόσα χρόνια, πάνω από 50 χρόνια, να κάνουμε μια πανορθόδοξο σύνοδο και δεν μπορούμε, τότε τα πορίσματα κάποιων νέων
έστω των συγκεκριμένων νέων που μαζεύονται και λένε τους προβληματισμούς τους, προς τι θα χρησιμοποιηθούν κάπου? Απλώς θέσαμε προβληματισμούς, θα μεταφερθούν αυτά ευρύτερα λίγο στις τοπικές εκκλησίες, θα μαθευτεί αυτό το πράγμα? Αν δεν υπήρχε αυτή η εκπομπή, θα είχε μεταφερθεί κάπου να γίνει λίγο περισσότερο γνωστό το θέμα? Αυτός είναι ο καημός ο δικός μου. Σωστά το θέτετε. Πιστεύω ότι είναι καημός όλων μας. Νομίζω δεν κοπιά το Πατριαρχείο και δεν κοπιάσαμε κι εμείς να παρουσιάσουμε κάποια πράγματα, οι νέοι να έρθουν, να μετάσχουν, να καταθέσουν τον πόνο τους, την αγωνία τους, την ελπίδα τους, απλά και μόνο να μείνουν σε κάποια χαρτιά. Αλλά πιστεύω ότι μυστικώς, κατά κάποιο τρόπο, αυτή η κοινωνία των προσώπων, την οποία βιώσαμε εκεί πέρα, έχει αποτελέσματα τα οποία εμείς δεν μπορούμε πάντοτε να ξέρουμε, δηλαδή ότι να, αυτό βγήκε από το συνέδριο. Να μπορέσουμε έτσι σε ένα εργαστήριο να μετρήσουμε τα αποτελέσματα από αυτό το πράγμα. Και δεν πιστεύω ότι ήταν και ο στόχος του συνεδρίου αυτό. Μέσα μας τα κουβαλάμε, ας πούμε, αυτές τις μέρες. Ναι, αυτό όμως σε εσάς το αποτέλεσμα και στους άλλους 900 συνέδρους. Έρχομαστε και σε επαφή με τον κόσμο. Αυτό ακριβώς. Μπορεί να εξαπλωθεί ως μια αλυσιδωτή, θα λέγαμε, αντίδραση. Δηλαδή, ο συμμετέχον, γενικότερα οι συμμετέχοντες, καθώς επέστρεψαν από τον τόπο από όπου ξεκίνησαν, εκεί πέρα, από την κοινότητα η οποία τους έστειλε, θα τους ρώτησαν, φαντάζομαι, τι συνέβη, τι υπόθηκε, γιατί πράγματα συζητήσατε, ποια ήταν η θεματολογία. Και αυτοί με τη σειρά τους θα κατέθεσαν τη δική τους μαρτυρία. Αλλά γενικότερα από άποψη οργάνωσης θα έλεγα, όσο και αν είναι λίγο έτσι δυσάρρωστα, εμείς ως Ορθόδοξοι λίγο πάσχουμε από άποψη οργάνωσης ή από άποψη παρουσίασης κάποιων πραγμάτων προς τα έξω, το τι γίνεται. Αλλά νομίζω πως αυτό που αναφέρεται στην πρώτη σελίδα στα πορίσματα εν μέρει δίνει μια απάντηση στο ερώτημά σας. Λέει, μας κάλεσε να συνειδητοποιήσουμε εγκαίρως το ιδιαίτερο τάλαντό μας και το ρόλο μας μέσα στην Εκκλησία και να ανταποκριθούμε πρόθυμα και με αίσθημα ευθύνης στην κλίση του Θεού ως πολίτες της Βασιλείας που είναι συγχρόνως και πολίτες του κόσμου. Δηλαδή, για τους συμμετέχοντες, αυστηρά για τους συμμετέχοντες, ήταν πραγματικά μια ευκαιρία και μια αφορμή και για αυτοκριτική, να δούνε τον εαυτό τους, που είναι μέσα στο χώρο της Εκκλησίας, ποιος είναι ο χώρος ευθύνης τους, τι θα μπορούσαν να κάνουν από εδώ και πέρα. Κάποια πράγματα που τα θεωρούσαν δεδομένα, όπως είπατε πριν, αρχίζουν να τα αναθεωρούν. Μήπως υπάρχει και άλλη πρακτική και άλλος τρόπος αντίληψης κάποιων πραγμάτων, πώς τότε τα βλέπαμε μονόπλευρα. Από αυτήν την άποψη πιστεύω πως ήταν καρποφόρο για τους συμμετέχοντες. Από εκεί και πέρα τώρα, αν αυτοί το εκμεταλλευτούν, το διαδώσουν, εξαρτάται και στους ίδιους. Ξέρετε, κύριε Κούρτη, πιστεύω ότι δεν είναι μικρό πράγμα να είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης σε μία αίθουσα και να ακούει το λόγο των νέων. Σύμφωνοι. Θα πάει μετά στη σύνοδο και θα έχει και αυτός, θα κουβαλάει μέσα του όλη αυτή την διαδικασία, και όχι μόνο αυτός. Ήτανε και άλλοι αρχιερείς. Ήτανε ο Αρχιεπίσκοπος Κρήτης, ήταν ο Αρχιεπίσκοπος Αμερικής. Ήταν και άλλοι αρχιερείς της Ευρώπης και της Διασποράς. Αυτοί όλοι ακούγανε το λόγο των νέων. Και μάλιστα στη συζήτηση για τα πορίσματα επανελειμμένως ανέφεραν οι νέοι ότι θέλουν την επόμενη φορά να είναι όλοι οι Μητροπολίτες τους παρόντες. Δηλαδή, όχι μόνο να τους βλέπουν, αλλά και να τους ακούσουν. Ναι. Και αυτό το πράγμα είναι κάτι που δεν το περιμέναμε, νομίζω δεν το περίμενε κανείς. Επομένως, όλα αυτά που υπόθηκαν τα κουβαλάν και οι νέοι μαζί τους όπου πάνε, και είναι κατά κάποιο τρόπο διαδίδουν, ας πούμε, είναι απόστολοι αυτής της εμπειρίας τους, και με τα λόγια και χωρίς να μιλάνε ενδεχομένως, και με την σιωπή τους, την ησυχία τους, αλλά και οι αρχιερείς που είναι, μετέχουν στην σύνοδο και του Οικουμενικού Πατριαρχείου και είναι οι ποιμένες των κατατόπους εκκλησιών,
ακούσανε κάποια πράγματα τα οποία ενδεχομένως δεν θα είχαν την ευκαιρία να τα ακούσουν. Δόθηκε έτσι, ήταν ένα φόρουμ για να ακουστεί η φωνή των νέων. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, πιστεύω. Κρατάω αν είναι αυτό, αλλά επίσης και την απουσία οργάνωσης. Γιατί θα ήταν ίσως πιο ορθό μία μικρή προτασούλα με το που θα έρθει ένα συνέδρος πίσω, η ομάδα των συνέδρων που εγώ σαν Μητρόπολη έστειλα, αμέσως να την εντάξω σε ένα πρόγραμμα παρουσίασης του συνεδρίου. Με εικόνες, με υλικό, δηλαδή θα ήταν επιφορτισμένοι αυτοί που θα πάνε να γυρίσουν και πλέον να μου πούνε υπεύθυνα τι συνέβη εκεί πέρα. Αυτό καταρχήν. Κατά δεύτερον, θα μπορούσε εκ των προτέρων και εκ των υστέρων να έχουν για το θέμα γίνει συγκεκριμένες ομάδες οι οποίες θα είναι έτοιμες τι θα παρουσιάσουν και πριν το συνέδριο και στη διάρκεια και μετά το συνέδριο. Δηλαδή να ζητήσει το Πατριαρχείο εμένα, από μένα που θέλω να στείλω κάποιον, να με ετοιμάσει καλά, να ετοιμάσει τους ανθρώπους, το υλικό, ώστε να μην γίνουν απλώς συναντήσεις για τυπικούς λόγους. Γιατί φαντάζομαι ότι και θα υπήρξαν και τέτοιες περιπτώσεις. Ναι, αυτό συγκεκριμένα το συζήτησα με κάποιον από τους διοργανωτές εκεί πέρα, αλλά ήταν και αυτό ένα από τις πρακτικές δυσκολίες, μέρος των πρακτικών δυσκολιών, καθώς πολλοί από τους ομιλητές τελευταία στιγμή είπαν ποιοι θα συμμετέχουν. Ναι, έστειλαν τα θέματα. Από την άλλη, το θέμα μας το έδωσαν από το Πατριαρχείο. Δηλαδή δεν μας κάλεσαν και με ανοιχτή. Μας είπανε ότι εσύ θα μιλήσεις γι' αυτό, εσύ θα μιλήσεις για το άλλο. Πόσο καιρό πριν, όχι, πέτρε, λέω, για τους ομιλητές πότε στείλανε τις εισηγήσεις τους. Οπότε να προετοιμαστούν οι ομάδες που ήθελαν να πάνε. Για να μην πάνε απλώς να ακούσουν, αλλά να συμμετέχουν κιόλας. Να συμμετάσχουν, καταλάβατε. Δηλαδή, αν γινόταν τα workshops εκ των προτέρων, τα εργαστήρια εκ των προτέρων, θα πήγαιναν εκεί έχοντας σε μία σελίδα 5 ερωτήματα, στα οποία θα με βάση την εισήγηση του ομιλητή και όχι να προσπαθούν εκείνη τη στιγμή που ακούνε να βγάλουν 5 ερωτήματα. Βέβαια και εκείνο φυσικά και εδώ κατά τη διάρκεια βγαίνουν ερωτήματα, αλλά νομίζω πως θα ήταν καλύτερο να είναι πιο έτοιμοι, από πριν προετοιμασμένοι, ώστε να είναι και αυτοί ακόμη περισσότερο συμμετέχοντες στο. Βεβαίως, αυτά είναι πολύ συνέδριο σημαντικά που συζητάμε, αλλά πιστεύω πάλι ότι για να γίνει αυτό, καταρχάς έπρεπε το Οικουμενικό Πατριαρχείο να έχει τα ονόματα των συνέδρων ένα χρόνο πριν. Να τα έχει. Και να κατά δεύτερον, εάν θέλουμε να έχουμε ομάδες εργασίες, αυτές οι ομάδες εργασίες αναγκαστικά θα περιορίζονται Αναμητροπόλεις. Ναι, αλλά όχι απαραίτητα. Όχι. Πώς θα έχουμε την προεργασία, ας πούμε, μίξης ιδεών από τον πιστό στην Κορέα με τον πιστό στην Νότια Αμερική, που και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να γίνει. Γι' αυτό μπαίνουν και προϋποθέσεις παρουσίας, συμμετοχής και προϋποθέσεις με τις οποίες κάποιοι, αν θα έρθουν γιατί ξέρουν, όχι απλώς κάνουν ταξίδι στην Κωνσταντινούπολη, αλλά ξέρω για ποιο λόγο πηγαίνω εκεί πέρα και ξέρω ότι θα κουβαλήσω και πέρα από τα προσωπικά βιώματα που θα έχω εκεί πέρα, τι θα μεταφέρω μετά. Είμαι υπεύθυνος γιατί με στέλνει η Εκκλησία, η τοπική, να μεταφέρω αυτά τα οποία κουβαλάω από την Κωνσταντινούπολη, από το συνέδριο. Αυτό όμως μπορούμε να το συζητήσουμε κατηδίαν περισσότερο και ίσως να κάνετε κάποιες προτάσεις και να τις στείλετε στο Οικουμενικό Πατριαρχείο για το επόμενο συνέδριο, ώστε να τεθούν καλύτερα τα πράγματα. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί χωρίς να θίξουμε καν το θέμα του συνεδρίου, δώσαμε το κλίμα του συνεδρίου. Και αυτό ήταν και ο σκοπός κιόλας. Ήθελα να δώσουμε το κλίμα, τους σκοπούς, τους στόχους, τις προοπτικές και όχι να μπούμε στη διαδικασία της συζήτησης του θέματος, που είναι μια άλλη κουβέντα που θα έχω τη χαρά να την έχουμε σε μια άλλη εκπομπή. Ευχαριστούμε, κύριε Κούρτη, για το κάλεσμα και πιστεύω ότι και εσείς με αυτόν τον τρόπο συμβάλλατε για να βγει προς τα έξω έτσι αυτό το γεγονός. Βέβαια, δεν πρέπει να βλέπουμε, όπως συζητήσαμε και προς το τέλος της εκπομπής τώρα, να μένουμε μόνο στο γεγονός, αλλά και στη συνέχεια αυτού του γεγονότος, τη λειτουργία μετά τη λειτουργία, αν μπορούμε να το θέσουμε έτσι. Και πιστεύω ότι θα δοθούν και άλλες ευκαιρίες και στα επόμενα συνέδρια που συνθεώ θα λάβουν χώρα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, να βελτιώνεται και αυτή η κατάσταση. Αλλά αυτό δεν πρέπει να σκιάσει την όλη έτσι,
παρουσία μας εκεί πέρα και αυτό που βιώσαμε αυτές τις λίγες μέρες κάτω από τη σκέπη της Μητέρας Εκκλησίας και καταλάβαμε πραγματικά ότι όλες οι επαρχίες του Οικουμενικού Πατριαρχείου δεν είναι απλώς κάτι το οποίο ανήκει στο Οικουμενικό Πατριαρχείο κατά κάποιο τρόπο με ένα καθεστώς ιδιοκτησιακό, αλλά είναι σάρκα εκ της σαρκός της Μητέρας Εκκλησίας. Mm-hmm. Κάθε γωνιά της γης που υπάρχει επίσκοπος, που υπάρχει επίσκοπος που έχει την αναφορά του στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Και αυτό πιστεύω ότι το ζήσαμε αυτές τις μέρες στην Κωνσταντινούπολη. Ναι, και εγώ κλείνοντας, ας πούμε, τις προάλλες διάβαζα ένα ποίημα του Σεφέρη και έλεγε, θυμάμαι, «Θάλασσα, θάλασσα, ποιος, πώς μπορείς να εξαντληθείς, ποιος μπορεί να σε εξαντλήσει». Και έτσι στο μυαλό μου ήρθε αυτή η αναφορά, όσον αφορά και την, έκανα τον παραλληλισμό, δηλαδή με την Εκκλησία και με την Ορθοδοξία, αν μπορεί κάποιος να την ορίσει, να την περιορίσει. Γι' αυτό ίσως αυτά τα συνέδρια είναι καλές αφορμές, θετικές, να είμαστε ακόμη περισσότερο ανοιχτοί προς το διαφορετικό, να είμαστε ανοιχτοί στην έκπληξη που αναφέρατε προηγουμένως, που βγαίνει μέσα από την κοινωνία, μέσα από την πάλη, να μην μένουμε θωρακισμένοι σε κάποια ασφαλή πορίσματα, δηλαδή δεν είναι θέμα τύπων και μαθηματικών. Και μέσα από αυτό βγαίνει έτσι αυτό το κάλεσμα και η ευθύνη που έχει ο καθένας από εμάς της μαρτυρίας προς το σύγχρονο κόσμο. Εκκλησία και κοινωνία, εκκλησία και ο κόσμος δεν είναι δύο μεγέθη τεράστια που το ένα πολεμά το άλλο, αλλά είναι δύο πραγματικότητες οι οποίες πρέπει να σχετίζονται. Κρατάω λοιπόν αυτά τα όμορφα λόγια του επιλόγου σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την άβρα της Κωνσταντινούπολης που μας φέρατε, καθώς συμμετείχατε στο δεύτερο Ορθόδοξο, δεύτερο συνέδριο, Παγκόσμιο Συνέδριο Ορθοδόξου Νεολαίας που πραγματοποίησε το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Και ελπίζω μια επόμενη συνάντησή μας να είναι στην Κωνσταντινούπολη για να πραγματοποιηθούμε για το τρίτο συνέδριο άμεσα, όπως είπατε. Αυτά λοιπόν, φίλες και φίλοι, από δύο εκλεκτούς φίλους και συναδέλφους που συμμετείχαν στο τόσο σημαντικό συνέδριο Ορθοδόξου Νεολαίας, το Παγκόσμιο Συνέδριο που οργάνωσε το Οικουμενικό Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Και πριν κλείσουμε, να θυμίσω ξανά την έκκληση για βοήθεια προς αδελφούς πυροπαθείς που κάνει η Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκη σε συνεργασία με την Ομαρχία και το Δήμο Θεσσαλονίκης. Απ' τη μία, με τρόφιμα ή υλικά που μπορεί κανείς να πάει στο λιμάνι, στην πύλη 6, στην αποθήκη 15 ή με χρηματικό ποσό που μπορεί να καταθέσει, να δώσει, να αποδώσει στο φιλόπτωχο ταμείο της Ιεράς Μητροπόλεως Θεσσαλονίκης για να πάρει και τη σχετική απόδειξη. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, ευχόμαστε να μας έχει ο Θεός καλά.